my trade. Shut up. Lockjaw. Giving MCs lockjaw. Your silence is my trade. Shut up. Lockjaw. Το έβαλα στη σιγάση για να καταλάβεις τι λέω. Θέλουμε για να φτάσουμε τους 30 εγγραφημένους, θέλουμε άλλες 4 εγγραφές. Κάνε γι' αυτό. Κάνε εγγραφή στο κανάλι μου για να γίνεις κι εσύ ένα μαρινάκι. Και για να φτάσουμε τους 33 εγγραφημένους σε μία εβδομάδα, δηλαδή σε 4 μέρες, εκτός από την Δευτέρα, ναι. Στην αρχή του βίντεο θα δεις το fail βίντεο και μετά θα δεις πως το είχα κάνει και κάτι έκανα λάθος εγώ και τέλος πάντων ναι. Δες όλα μου τα short, όλα μου τα βίντεο ένα-ένα, μη βιάζεσαι και άφησε μου στα σχόλια, δηλαδή σε όποια είναι ανοιχτά τα σχόλια, γράψτε μου εγώ είμαι από εκείνο το short για να καταλάβω αν είσαι φαν ή μαρινάκι. Κάνε εγγραφή για να μπεις στην παρέα των μαρινάκιων. Τι ήταν αυτό,